Γεια σας, ονομάζομαι Γιώργος και κάνω αυτό το βίντεο για να μοιραστώ μαζί σας μια εμπειρία που είχα με τον Θεό και πώς σώζει ο Θεός και πώς ελευθερώνει ο Θεός. Είναι το ίδιο βίντεο με το πρώτο που έχω κάνει, απλά πιο μικρό, με πιο λίγες λεπτομέρειες. Ήταν πριν από 20 χρόνια όταν είχα την πρώτη μου εμπειρία με τον Θεό, ήμουν χρήστης ναρκωτικών, ήμουν σπίτι και είχα κάνει κατάχρηση, είχα έρθει από ένα πάρτι, έκανα κατάχρηση ναρκωτικών. Συνέχισα στο σπίτι και έπαθα κάτι πολύ άσχημο. Βρέθηκα σε μια κατάσταση πανικού, φόβου, ταχυπαλμίας, δυσκολεύκομαι να αναπνεύσω, ήμουν στο πάτωμα στο δωμάτιο μου και άρχισα να φωνάζω «Χριστέ μου σώσε με, Χριστέ μου σώσε με». Ένιωσα την παρουσία του Χριστού, έφυγαν όλα τα κακά, ένιωσα ειρήνη, ένιωσα χαρά, ένιωσα ασφάλεια, νόμιζα ότι επέθανα. Γιατί δεν μπορούσα να εξηγήσω τι έγινε από τη μια στιγμή στην άλλη. Στάθηκα στα πόδια μου και κατάλαβα ότι ήταν μια εμπειρία με τον Θεό και από αυτήν την μέρα άρχισα να ψάχνω να βρω την αλήθεια. Άρχισα να μιλώ με διάφορους ανθρώπους, διάφορες θρησκείες, ήθελα να βρω τον Θεό, άρχισα να προσεύχομαι, να λέω «Θεέ μου, θέλω την αλήθεια, βοήθα με». Άρχισα να διαβάζω τον Λόγο του Θεού, θεόπνευστος ο Λόγος του Θεού, είναι ο λόγος, είναι η αλήθεια. Ο Χριστός μέσα λέει εγώ είμαι η αλήθεια, εγώ είμαι ο δρόμος, εγώ είμαι η ζωή και πήρα αυτόν τον δρόμο. Άρχισα να αυξάνεται η πίστη μου μέσα μου και διαβάζοντας ότι ο Χριστός επίσης ελευθερώνει από καταστάσεις, από δεσμά, γονάτισα μέσα στην κουζίνα μου, σήκωσα τα χέρια μου, είπα Χριστέ μου σώσε με, ελευθέρωσε με από τα ναρκωτικά και εγώ θα ζήσω για σένα. Και μέσα σε μια στιγμή ο Κύριος με ελευθέρωσε από ναρκωτικά, από κατάθλιψη, κάπνισμα, ποτό, όλα μου τα έφυγε ο Θεός, έφυγε το μίσος από μέσα μου και ένιωσα καινούριος. Και αυτό είναι για όλους μας. Δεν είχα κάνει καλά έργα, δεν ήμουν καλός άνθρωπος. Ο Θεός μέσα στη χάρη Του και μέσα στην αγάπη Του όμως ελευθερώνει και σώζει. Φτάνει να κάνουμε τη σωστή επιλογή. Δεν είναι ανάγκη να φτάσει κάποιος στην κατάσταση που ήμουν εγώ για να κάνει αυτή την επιλογή. Ο Θεός σε αγαπά, θέλει να σε σώσει, περιμένει την ευκαιρία ο Θεός να έρθει μέσα στη ζωή σου ή μέσα στη ζωή τους ανθρώπους. Εάν γνωρίζεις κάποιον που υποφέρει από έτσι παρόμοιες καταστάσεις, είτε με το αλκοόλ, τζόγο, ναρκωτικά, προβλήματα στο γάμο, προβλήματα με τα παιδιά, αν μπορώ να βοηθήσω, είμαι έτοιμος να σας βοηθήσω, να σας συμβουλέψω, να προσευχηθούμε για ελευθέρωση. Το τηλέφωνο μου είναι 97 875 578. Ο Θεός σε αγαπά και σε καλεί σε σωτηρία. Δύο είναι οι δρόμοι, αιώνια ζωή με τον Θεό και αιώνια κόλαση μακριά από τον Θεό. Μην απαρνηθείς τον Χριστό. Δέχτου τον Χριστό στη ζωή σου, έλα στη σωτηρία, ο Θεός σε αγαπά πάρα πολλά. Ευχαριστώ που με ακούσετε, γεια σας.